Το 1936 στη Σμύρνη, ίσως η μεγαλύτερη τραγουδίστρια που πέρασε από την Ελλάδα, η Ρόζα Εσκενάζη, τραγούδισε το Μητέρνα Πότη. Εδώ παντρεύουμε τη Δύση και την Ανατολή. Αφεντάδες, νέοι γέροι και παιδιά, κι όλοι πρώτοι που βαρτάθες μες στην αγορά. Με τσιγάρο και κράσι όλη νύχτα τραγουδούσα τη ζωή χρυσή. Γυρίζω μαραμένη, γιατί ο σεβδάς του μάγκα δεν μ' αφήνει. Με τρέλανε ο μόρτης, ο κοκαίνοπότης, κι απ' το καημό ο Μαροκοκαΐνη. Καρδιά μου, τα νιάτα, τα λεπτά, κι απ' το καημό φουμάρω κοκαίνη. Μπράβο! Φωνάρα! Μπράβο, Ευδοκία. Φωνάρα! Έχω εκό. Τσάκι μου, είσαι παραπάνω από 25 χρονών. Φωνάρα! Όχι. Δεν είσαι. Είναι κάτω από 25. Βέβαια είναι. Μικρό κορίτσι. Το φωνή αυτή, δεν έχω βρίσκει αυτή τη φωνή. Ευχαριστώ. Πού τη Και ωραία βρίσκει, την έχει? τραγούδια.